θεωρώ ότι είναι προσωποποιημένη, απευθύνεται κατά των δύο αστυνομικών αυτών καταρχήν και θεωρώ ότι οπωσδήποτε θα προκληθεί μια έρευνα και θα φτάσει η υπόθεση στο ακροατήριο. Υπάρχουν και περιπτώσεις στη διάρκεια των τελευταίων χρόνων, λίγες μεν, αλλά όχι και ανύπαρκτες, που αστυνομικοί έχουν καταδικαστεί και για ψευδορκία και για σωματικές βλάβες εναντίον διαδηλωτών. Είναι ελάχιστες, αλλά όταν έχει υπάρξει επιμονή και κυνήγημα και από νομική και από πολιτική άποψη, υπάρχει ένα αποτέλεσμα. Όσον αφορά τη μήνυση τη δεύτερη, η μήνυση η δεύτερη θεωρώ ότι είναι πιο σημαντική από την πρώτη, η μήνυση δηλαδή που κάνουν όλοι οι συντονιστές του δικαίωμα, διότι όπως σωστά είπε ο Γιώργος προηγουμένως, υπερασπίζεται το ίδιο το δικαίωμα στη συνάθρηση, το οποίο πλήττεται ευθέως με τις αστυνομικές επεμβάσεις. Δύο στοιχεία για εδώ πέρα. Καταρχήν, το άρθρο 11 του Συντάγματος λέει ότι οι Έλληνες έχουν δικαίωμα να συνέρχονται ησύχως και αόπλος κτλ. Όπως ο νόμος ορίζει. Ο Μάρξ έλεγε στη 18η Πριμέρ του Λουδοβίκου Μποναπάρτη ότι κάθε αστικό σύνταγμα περιέχει διατάξεις που έχουν η κάθε μία από μία άνω και μία κάτω βουλή. Η άνω βουλή καθιερώνει την ελευθερία και η κάτω βουλή την ανέρει. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, η άνω βουλή της διάταξης που σας ανέφερα είναι το δικαίωμα να συνέρχονται ησύχως και αόπλος, και η κάτω βουλή είναι το όπως ο νόμος ορίζει, ο οποίος νόμος, σε πάση περιπτώσει, οργανώνει τον τρόπο με τον οποίο αυτό το δικαίωμα στην πράξη καταργείται. Στην Ελλάδα ισχύει ένα νομοθετικό προστάσιο την περίοδο της Χούντας, διατάγματα του 1971 και του 1972 για την καταστολή των διαδηλώσεων, τα οποία και αυτά ακόμη προβλέπουν κάποιες προϋποθέσεις δημοκρατικότερες από αυτά τα οποία έκανε η αστυνομία του Παπουτσί απέναντι στο μπλοκ δικαίωμα. Προβλέπουν δηλαδή ότι και αν ακόμα έχουμε μια παράνομη συνάθρηση, που βεβαίως δεν υπήρχε καμία παράνομη συνάθρηση, έχει την υποχρέωση ο επικεφαλής των αστυνομικών δυνάμεων να αναζητήσει τον επικεφαλής της συνάθρησης και να το ζητήσει να διαλυθεί. Και να το φωνάξει μάλιστα και από τη Λεβόα για να το ακούσουν όλοι οι συναδριζόμενοι, και αφού το φωνάξει 3 φορές και αυτοί δεν διαλύονται, τότε εν πάση περιπτώσει να επέμβει. Υπόψη είναι ότι ως μέσα επέμβασης δεν προβλέπονταν, ίσως για λόγους χρονικούς, ακόμη τότε ούτε τα δακρυγόνα, ούτε η επελάβνουσα επιδρομή με μηχανοκίνητα. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε τον ίδιο τον αστυνομικό να λέει, αφενός φερόμενος και νομίζοντας ότι κάνει κάτι που είναι νόμιμο. Ας πούμε, τι λέει την αλήθεια ως αυτό ο άνθρωπος? Μας ήρθε σήμα να διασπάσουμε τη διαδήλωση και να αποτρέψουμε την κατάληψη των γραφείων της ΓΕΣΕ. Εδώ γεννώνται τρομερά ερωτήματα. Ποιος είναι αυτός ο οποίος ενεργοποιεί την αστυνομία για να μην καταληφθεί η ΓΕΣΕ από εργαζόμενους? Ο Παναγόπουλος, η ηγεσία της ΓΕΣΕ, τι έχει καταντήσει? Ας βγει να το πει. Αυτός κινητοποίησε την αστυνομία. Ένα ιδιωτικό κτίριο είναι στο κάτω-κάτω τα γραφεία της ΓΕΣΕ. Πού ακούστηκε, επειδή κάποιος φοβάται ότι θα πάνε στο σπίτι του να του κάνουν κατάληψη 5 δρόμους πιο κάτω να διαλύουν μια πορεία?